Όσο δυνατός είναι, τόσο άσχετος. Το μόνο που κοιτάει είναι έχει βενζίνα. Και το μόνο που κάνει τι είναι, προσπαθεί να τη βάλει μπροστά, τυλίγει το σχοινί, τυλάει το σχοινί, τράβει, δεν παίρνει. Ξανά και ξανά, ξανά και ξανά. Όσο προχωρεί και σωρίζεται και υδρώνει κτλ., αρχίζει να χαλά τον κόσμο από τις βλαστημίες. Δεν άφηκε τίποτα όρθιο. Ανεβαίνει ο γέρο παπάς. Πες μου, παιδί Μιχάλη, γιατί βλαστημάσαι, σε ακούω και κάτω που έρχομαι. Μην νομίζετε ότι τράπηκε. Όχι. Του λέει, πάτερ, άλλη δουλειά σου, άλλη δική μου. Αν βλαστημώ, να διαβάσεις κάτι για μένα. Αλλά πώς θα κάνω το γράφει για να φάσεις ντομάτες αύριο. Δεν καταλαβαίνω, του λέει. Η σκαφτή του λέει, έσβησε. Πρέπει να πάω αύριο σε άλλο χωράφι και είναι κλειστά για να τη φτιάξω. Ξέρεις τι σημαίνει για μένα, τι μου χαλάει αυτό το πράγμα. Ένα παιδί μου του λέει, εντάξει, μηχανές είναι χαλούνε, γι' αυτό το λόγο. Μηχανή είναι μηχανή. Αλλά πως βλαστημάς θα πάρει μπρος. Και τι να κάνω, του λέει, πες μου τι να κάνω. Να, του λέει το τίμιο σταυρό. Κάμε το σταυρό και πες τίμιο μου σταυρό και φώτισε να πάρει μπρος. Και του λέει, αυτό και θα πάρει. Του λέει, το έκαμες? Όχι, κάμε το. Τον έφερε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, διότι δεν του αρέσει αυτός ο διάλογος. Κοιτάει λοιπόν λοξά την εκκλησία, όπως κοιτάς κάποιον που δεν θες να σε δει. Κοιτάει λοιπόν έτσι λοξά και λέει, τι μου σταυρά μου. Και φώτισε να πάρει ο μπρος. Τραβά και παίρνει. Και λέει ο παπάς, ας το διάβολο.